Τι έχουμε εδώ? Δεν περνάει κουνούπι από εδώ. Περίμενε, μην κλείσεις. Καλά ρε, δεν ακούς που σφυράω. Τι έγινε, γιατί πετάγεις? Βλέπω ζώνη δεν φοράμε, στο κινητάκι μιλάμε. Πες στο φιλαράκι σου να μην κλείσει, να έρθει να σε πάρει. Συγγνώμη, δεν με κατάλαβες. Πού να σε καταλάβω, να μυρίσω τα νύχια μου. Καλά, θέατρο φαίνεται δεν πας. Τηλεόραση δεν βλέπεις. Γαλανόπουλος Ανδρέας. Είμαι ηθοποιός, σεναριογράφος και σκηνοθέτης. Εγώ και ο Παπακαλιάτης μιλάμε. Με συγχωρείτε κύριε Γαλανόπουλε. Αν είμαστε το πρωί στη δουλειά, καταλαβαίνετε. Είναι και η αντιλιά που φεύγει πάνω στο γυαλί. Αν είναι εύκολο, ένα αυτόγραφο και τη μανούλα μου μόνο. Αν ήμουν υπερβολικό να ζητήσω και μια selfie. Ωραία. Πώς την είπαμε τη Μανούλα? Αθανασία. Είναι Αθανασία. Δικός σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άρε μάνα. Και καμιά μέρα, αν δεν βρίσκεται ταξί, 3 νουμεράκια είναι. Με παίρνετε και ερχόμαστε αμέσως. Έλα ρε, τι λέγαμε? Ξέρει τηλέφωνο. Γεια σας. Άστα, γεια σας και σβήσε μηχανή. Απόπειρα σωματικής βλάβης κατά της αρχής. Καλά ξεκινήσαμε. Τι απόπειρα κατά τη αρχή, τα μάξι μου ζούσε. Μου έτρεχες κιόλας. Με 20 πήγαινα, δεν μπορώ να πάω πιο Πού σιγά. νομίζω ότι οδηγείς, στην πίστα του Μοντε Κάρλο, με 20 κατοικημένη περιοχή, 300 το λιγότερο. Πόσο? Άδεια δίπλωμα και ασφάλεια. Ναι κύριε, τα έχω όλα. Τι Τι είναι αυτό? ποιο κύριε? Τα χέρια στο τιμόνι, τα χέρια στο τιμόνι να τα βλέπω. Καλά το φαντάστηκα εγώ, Καφέ με στο αυτοκίνητο. Ενισχύει στο σημείο Α. Πιθανός τρομοκράτης. Τι τρομοκράτη κύριε, ο καφές μου ήτανε. Τι λες, ρε Σκομπάρ, τόσα απλά το λες. Είσαι δημόσιος κίνδυνος. Τα χέρια να βλέπω. Τι είναι αυτό, ψώνια στο πίσω κάθισμα. Κύριε, τα ψώνια μου δεν είναι παράνομα εκεί. Εδώ μέχρι να έχουν ενισχύσεις. Νόμιζα μου ξέφευγες, Την εξαρθώσαμε για αυτή τη σπήρα. Και σπήρα κύριε, θέλω να κάνω το τηλεφώνημά μου, έχετε βάλει χειροπέδες για 20 χιλιόμετρα. Τηλεφώνημα για να ειδοποιήσει την ομάδα του Viber Πακιμπλόκου, Έτοιμο το φαγητό. Τι έγινε, μάλλον δεν ακούω καλά. Δεν πεινάς, θα μετρήσω ως το 3. Εάν δεν έχεις κάτι στο τραπέζι για φαγητό, με δεις όπως δεν με έχεις ξαναδεί ποτέ. Ουρανέ Πατροκλέ μου, έλα, έτοιμο το φαγητό. Ψήθηκε τέλεια. Τι έγινε, δεν πεινάς, και τι λουλουδάκι μου, και τι μαργαριταράκι μου. Μήπως είσαι άρρωστος, μήπως νιώθεις αγχωμένος και στρεσαρισμένος. Θες να ακυρώσουμε όλες τις δραστηριότητες, να πάμε στη φύση για meditation. Μην καταλάβω ότι έφαγες τίποτα σχολείο και γι' αυτό δεν πεινάς, του κόψω το χατζηλίκι και θα τρως τα νύχια σου. Δεν θες μπιφτέκια, θέλεις κάτι άλλο. Τέραμε πρίγκιπα, να πάρουμε το πετρετζίκι εδώ να μας φτιάχνει το μενού, ανάλογα με το τι σου αρέσει. Μήπως μου έφαγες κάτι έξω και τώρα δεν έχεις όρεξη. Δεν έγινε κάτι, δεν είναι ανάγκη να το φας αυτό, θα το φάω εγώ το βράδυ. Απλά δεν θες μπιφτέκια. Πάλι καλά που είναι αυτό. Έχεις δίκιο όμως, είναι δικό μου λάθος. Που πήρα την πρωτοβουλία να φτιάξω μπιφτέκια χωρίς να σε ρωτήσω. Για να επανορθώσω, σου δώσω τις συνταγές του πετρετζίκι να διαλέξεις ποια συνταγή θες να σου φτιάξει μανούλα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ή το τρως έτσι, ή στο βάζω σε μίξερ, στο κάνω χυμό και το πίνεις. Ήθελες chicken nuggets, άμα σου αρχίσω σε τίποτα να το θες, θα σου πω εγώ chicken nuggets. Σε λίγο θα μας ζητήσει να σου φτιάξουμε και sushi. Τα chicken nuggets θες, θα τα φτιάξει αμέσως η μανούλα. Δεν μου είναι καθόλου κόπος. Αυτό έχω το air fryer της Morris. Σε λίγο θα τα έχω έτοιμα. Τα nuggets σε τι σχήματα θες, τριγωνάκια, κυκλάκια, ορθογώνιο παρελόγραμμα. Δεν το έχω ξανακάνει, το δοκιμάσου. Πήγαινε εσύ μέσα και θα τα φέρω εγώ. Αστεράκι μου εσύ. Βέβαια, γιατί να μην έχεις προτιμήσεις, έχεις εδώ πέρα το υπηρετικό προσωπικό να σου μαγειρεύει όλη μέρα και εσύ να κάθεσαι αραχτός σαν το ρεμάλι στο κρεβάτι. Αν λείψω μια μέρα θα πεθάνω από την πείνα. Δεν ακούω να πλένεις τα χέρια σου. Εγώ το φαγητό δεν το πετάω. Θα το πάρεις αύριο στο σχολείο. Αύριο πρωί μπιφτάκια θα τρως. Ηλία, Αφεντικό, πώς και από εδώ. έχω έρθει για τα χριστουγεννιάτικα ψώνια. Εσύ πώς είσαι? Πώς να είμαι, μια χαρά. Α, γιατί με ειδοποίησαν από το γραφείο ότι δεν ήρθες επειδή είσαι άρρωστος. Καλά είμαι. Ένας ολόκληρος. Με το ζόρι ήρθα. Για τα ψώνια της γιαγιάς μου. Η γιαγιά σου δεν την έχασες λίγο πριν το 15 Αύγουστο? Ναι, όχι αυτή τη γιαγιά μου. Την άλλη από τη μεριά του πατέρα μου. Αυτή που την είχε χτυπήσει ο κεραυνός του Αγίου Πνεύματος. Τι λέω, με έχει χτυπήσει ο πυρετός στο κεφάλι. Εννοούσα τη γιαγιά που μένει από πάνω μου. Είναι μια γριούλα κατάκητη, και της κάνουν τα ψώνια. Γενικά το 25 δεν μας έχει πάει καθόλου καλά. Άντε να φεύγει να δούμε μας πριμέρα. Αν συνεχίσει έτσι, θα πέσουμε όλοι κάτω. Απίστευτο. Βλέπω θα κάνει και ρεβεγιόν η γιαγιά. Και άρε βεγιόν καλέ. Έτσι πάμε και τη στολίζουμε για να θυμάται ότι είναι Χριστούγεννα. Έχει άνοια η κακομοίρα. Για να καταλάβετε, με ρωτάει μα βγήκε ο Σιμίτης. Τη πήρα και αυτά εδώ για να θυμάται ότι έχουμε μπει στο ευρώ. 2.500 μου έδωσε για να πληρώσω. Αφήστε τα. Δράμα. Τι να πω. Καλή δύναμη και καλές γιορτές. Να σε περιμένουμε το 26. Κοιτάξτε, πρώτο ο Θεός, να περάσω στο Αθεοφάνεια έτσι λίγο να στανιάρει ο οργανισμός, να ανοίξει λίγο καιρός, μην υποτροπιάσω πάλι. Θα σας πάρω τηλέφωνο άμα είναι να έρθω. Άντε, καλή χρονιά τότε. Καλά, θα γίνει χαμός στην Παρτάρα. Άρα θα έρθει η κοπέλα στο πάρτι. Είναι ο εγγονός της κυρίας που μένει από πάνω μου. Που λέγαμε. Ποιος είναι? Σταμάτα, ρε. Κυρία Σμακοπούλου είναι η μάνατζέρ μου. Ναι, τον κάνω αναγκαστικά παρέα. Ναι, δεν έχει φίλους. Δεν έχω. Μάλιστα. Σε λιγότερο θα έχεις. Χαιρετίσματα στη γιαγιά σου να δώσεις. Την κατάκητη. Ναι, θα δώσω. Και εσύ, Ηλία, δεν χρειάζεται να ξανάρθεις στο γραφείο. Καλή συνέχεια. Καλή χρονιά. Εγώ, χώρα. Κινητός, μαμά. Η θεία σου. Έλα, σούλα μου. Τι έγινε? Όχι, μη μου πεις. Μαύρα νέα! Σας το έλεγα, εγώ θα τριτώσει το κακό. Τι έγινε? Τι μας έτυχε τριτιάτικα. Ω! Τι έγινε? Μου χάλασε την όρεξη και είχα εγώ το προαίσθημα. Είναι μόνο, πες μου.
Δηλαδή είναι σίγουρο. Έκλεισε το κομμωτήριο στη γωνία. Το κομμωτήριο έκανε έτσι. Να σου πω τώρα την αλήθεια, την τελευταία φορά που πήγα δεν μου το πέτυχε το χτένισμα. Σαν κουνουπίδι βγήκα από εκεί μέσα. Άσε που ήταν και πολύ τσιμπημένες τιμές. Καλύτερα κιόλας που έκλεισε. Εδώ είναι το ανήψη σου, εδώ είναι, εδώ. Κάτσε να στον δώσω να μιλήσει. Έλα η θεία σου. Δώσ' με λεπτάκι. Τσακίσου τώρα, έλα εδώ. Τον έπιασε κόψιμο τώρα και δεν μπορεί, πήγε στο μπάνιο. Τι της λες? Το Σάββατο εννοείται. Θα σας έρθουμε επίσκεψη. Όλοι μαζί. Πες μου λίγο τη διεύθυνση να τη σημειώσω. Μην φύγεις από το ακουστικό. Ένα στυλό. Βαριέμαι να σου πω. Τσακίσου, φέρε μου στυλό τώρα. Δεν μπορώ να το πιάσω. Και θα το ξαναβώ. Πες μου, το θυμάμαι. Σημειώνω. Αγίου Γεωργίου, Εθνάρχη, Αντιστράτηγου και Στρατηγού, 26Β. Αυτή δεν είναι διεύθυνση, σούλα μου. Εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου είναι. Α, τέτοιες όδους έχετε εσείς στα βορρά προάστια. Και εμείς μην νομίζεις, στα δυτικά προάστια το κάναμε ήλιον τώρα και αναβαθμιστήκαμε. Ήρθε και ο ανιψιός σου. Πώς δεν θέλει να σου μιλήσει, καλέ? Κάνες. Σε βάζω ανοιχτή ακρόαση. Τα φιλιά μου από μένα, μιλήστε εσείς τώρα. Δεν σ' ακούω. Εντάξει, τώρα πιάνει. Τι κάνεις? Καλά κι εγώ. Το τελείωσα το σχολείο. Σχολή πάω τώρα. Α, είναι και ο θείος. Τι τυχερός. Και τα ξαδέρφια. Α, και τα 6. Θέλουν να μου μιλήσουν. Τι ωραία. Πέρα να τους μιλήσω. Συγγνώμη, να περάσω λίγο. Ένα λεπτάκι, κύριε. Τι σπρώχνετε? Συγγνώμη, κύριε. Έχω με το γιο μου. Την πέρα κάνει παρέλαση. Συγγνώμη, πού πάτε? Πού να πάω? Μπροστά έχετε βάλει την κεφάλα σας μπροστά, δεν βλέπουμε τίποτα. Την παρέλαση ήρθαμε να δούμε και την αρέσει που έχετε πει στο κεφάλι. Αφήστε τα πω. Θα σας έρθει τη Σαντιάκη που δεν το περιμένετε. Είστε τυχερός που σέβομαι τη μέρα. Εγώ κανονικά στους επισήμους έπρεπε να είμαι. Ο ξάδερφος του πατέρα του παππού μου, δεξί χέρι του μεταξά. Αυτό τον έπεισε να πει το όχι. Μην το βλέπει που δεν το γράφουν στο βιβλίο για να γλιτώσουν όλοι τα παιδιά. Είχε και δύσκολο όνομα. Αχ, να το καμάρι μου. Νάτος. Αυτό με το κλειμένο μαλλί πίσω είναι. Λες και τον έχει λείψει αγελάδα. Εγώ το έφτιαξα το πρωί. Εδώ είμαι, αγοράκι μου, εδώ είμαι. Πρώτος είναι. Ανάποδα τα βλέπετε. Τελευταίος είναι. Ναι, είναι πρώτος στο τέλος. Τι να κάνουμε. Μας χαντάκωσε το σόι του πατέρα του. Εμείς όλες οι γενιές δημιουργίτες βγάζαμε. Αλλά βλέπετε πήρε από την άλλη μεριά. Αυτό δεν είναι σόι, στρουφοχωριό είναι. Α, τον Αλεξόπουλο βάλει να κρατάει τη σημαία. Βλέπω τα ρουσφέτια πήγαν και στα σχολεία. Ας μην ήταν η μάνα του λογογονέων και σας έλεγα τα κράταγε. Τέλος πάντων, μέρες που είναι μιλεύω στο στόμα μου. Για το γιο μου λέτε. Ο σύζυγος κυρίας Αλεξοπούλου. Ποιος σας λέει αυτό το διαμάντι? Εξαιρετική κυρία Αλεξοπούλου και παράδειγμα ο γιος σας. Με το σπαθί του έφτασε εδώ. Όχι, μπράβο του. Τις βλέπετε τις φούστες, έτσι. Κάθε χρόνο ένα πόντο και πιο πάνω. Τσιγκουνεύονται το ύφασμα και εμείς έχουμε κάνει παρέλαση, αλλά σεβόμασταν. Η φούστα κάτω από το γόνατο. Και να πεις ότι δεν είχαμε πόδι να δείξουμε. Βίκυ Κουλιανού το γαμετερού με φωνάζανε. Και τα κούνη, το πρόγραμμα του Μακρόπουλου ανοίγουνε. Κοίτα βήμα. Αυτή είναι πιο ασυγχρόνιστη και από το ρολόι που έχω στην κουζίνα. Και πηγαίνει και 2 ώρες πίσω. Τέλος πάντων, μην γίνω κανκιά. Περνάνε. Χαμογέλα λίγο στη μανούλα. Έλα, α την παρέλαση να το και χαμογέλα. Δεν πάθει τίποτα. Τώρα σήκωσε ο καημός. Το καλύτερο βήμα κάνει. Όλο το βράδυ τον είχα βάλει σολόνι και έκανε πρόβες. Χαμόγελο. Να τη δείξω μετά στον παππού του να χαρεί. Και από εκείνη τη μεριά, ηρωικό σόι. Ο παππούς του, πολέμαρχος του 21. Συμμαθητής με την μπουλίνα στο κρυφό σχολείο ήταν, σου λέει. Μπράβο, έτσι. Άντε και του χρόνου. Άντε τη σημαία σας καταλάβαμε. Είστε σημεοφόροι φέτος. Είμαστε κολλάτε και στη μούρη. Αγάπη μου, μήπως τακτοποιήσεις πουθενά τα συλλεκτικά παπούτσια μπάσκετ με την υπογραφή του LeBron James που είχα στην τουλάπα? Γιατί δεν τα βρίσκω. Α, ναι, τα τοποθέτησα στα σκουπίδια κάτω. Πριν λίγο πέρασε το απορριμματοφόρο και τα πήρε. Δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς η τάση μου να προσκολούμε σε παλιά αντικείμενα είναι τελείως ανούσια. Εξάλλου, έχω την ενσυναίσθηση να καταλάβω ότι ο χώρος είναι των δύο μας. Οπότε, αν κάτι φορτώνει το χώρο, καλύτερα να φεύγει. Σε ευχαριστώ πολύ, είμαι ευγνώμων. Καλέ μου, μήπως γνωρίζεις γιατί βρίσκονται αυτά τα 2 Vitaline Protein άδεια στο ψυγείο μας? Εγώ τα ήπια. Χρειαζόμαι λίγο πρωτεΐνη και ότι έχουν 35 γραμμένα και λέω ευκαιρία. Τα ήθελες? Λογικό. Καθώς δεν αποσαφήνισα ότι τα χρειάζομαι για μετά την προπόνησή μου, ίσως δεν έβαλα και τα όρια μου, αλλά φταίω εγώ. Είναι ένα παιδικό τραύμα. Θα το δουλέψω. Και μην αγχώνεσαι, θα τα πετάξω εγώ στα σκουπίδια. Σε ευχαριστώ για την κατανόηση. Θα μπορούσες να έχεις την καλοσύνη να έρθεις να με βοηθήσεις να καθαρίσουμε τις αμέτρητες τρίχες που έχει στολίσει τον νηπτήρα του μπάνιου. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη αν παραβιάσα τον προσωπικό σου χώρο και σου δημιούργησα την οποιαδήποτε αναστάτωση. Θα σηκωθώ αμέσως να τα μαζέψω. Εμένα με συγχωρείς αν ήμουν λίγο απότομη. Ίσως δεν έχω αναπτύξει αρκετά τη συναισθηματική μου νοημοσύνη ώστε να φουγκραστώ και τις δικές σου ανάγκες. Γεια σου, καρδιά μου. Μία ερώτηση μόνο. Τι? Μία γρατζουνιά στο αυτοκίνητο που ξεκινάει από το φτερό μπροστά μέχρι το φανάρι πίσω. Μήπως γνωρίζεις πώς έγινε? Ούψ, εγώ το έκανα. Βρήκα σε ένα κολονάκι. Εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Δεν χρειάζεται να χωριέσαι. Σημασία έχει η δική σου σωματική ακεραιότητα. Εφόσον δεν έχεις πάθει κάτι, δεν με νοιάζει καθόλου. Ακόμα και αυτό ένα μάθημα είναι. Μόνο έτσι γινόμαστε καλύτεροι. Τι έγινε το τρακάρεις 5η φορά τον ίδιο μήνα? Κανένα πρόβλημα. Και να σου πω και κάτι. Ίσως ακουστεί λίγο τοξικό. Αλλά. Άντε και. Έλεος, πώς κάνεις έτσι? Μισή ώρα ρίξα μόνο. Ετοιμαζόμουνα. Εκδρομή πάμε, δεν θέλω άγχος. Άντε, ξεκίνα. Τώρα δεν βιάζεσαι, τίποτα, καλά είμαι. Άνοιξε λίγο καλοριφέρ. Έχουν κρυώσει τα πατουσίνια μου. Δεν πατάω στο τζάμι. Σιγά που στο λέρωσα. Πρόσεχε. Πολύ κολλάς. Αν να μου βγάλεις ξινή την εκδρομή να κατέβω να πάω μόνη μου. Λες και είμαστε τσουγκρόμενα. Πήγαινε λίγο πιο αργά για να βαφτώ.
Τι κάνεις, έλεος, είδα πως έγινα. Ένα πράγμα σου ζήτησα. Το θεωρείς αστείο τώρα αυτό δηλαδή, σαν τον Τζόκερ. Καλά, οκ. Όχι, δεν έχω όρεξη τώρα. Έπρεπε να έχεις τρίψει εδώ και 200 μέτρα. Καλά, δεν το έβλεπα. Ήμουν αφηρημένη. Κουράστηκα. Σταμάτα να πάρουμε κανένα καφέ ακόμα. Φτάνουμε. Τι τέλεια που πάμε μαζί εκδρομή. Μωρό μου, κοίτα TikTok να κάνουμε. Κοίτα. Εκεί επειδή οδηγείς, ένα δευτερόλεπτο είναι. Μπορείς να το χαμηλώσεις λίγο, με έχει πιάσει το κεφάλι μου. Καλά, εκεί που θα πάμε έχει full instagramικά μέρη. Θα πάμε σε όλα, εννοείται. Έχω σημειώσει και που θα φάμε. Αχ, τέλεια, είμαι πολύ χαρούμενο. Αύριο που θα γυρίσουμε, στολίζουμε δέντρο. Έχω μπει σε Christmas mood. Χτυπάει το κινητό σου, δεν θα το σηκώσεις? Επειδή είμαι εγώ μπροστά, μήπως? Άγνωστο βλέπω. Σου κάνουν ακόμα φάρσες? Μάλιστα. Δεν έχω σήμα, δεν πιάνει. Τι θέλαμε και ήρθαμε στα χωριά τώρα. Και τέλεια εδώ. Σταμάτα να βγάλω μια φώτο. Κοίτα. Άλογο. Γεια σου, αλογάκι. Ξέχασα το φόρεμα το άσπρο. Παίζει να γυρίσουμε. Είμαστε πολύ μακριά. Είμαστε μία ώρα. Ξενέρωσα τώρα. Με πιασε ο αυχένας μου, θα μου κάνεις λίγο μασάζ. Φτάσαμε.